περάσει 4 χρόνια από τότε που γνωριστήκαμε με την B-Flex. Σε αυτά τα 4 χρόνια το ποδήλατο έχει γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μου, έχει γίνει η καθημερινότητά μου, που με έχει βοηθήσει στο να διατηρήσω την ψυχική μου ηρεμία στην κίνηση της πόλης, βλέποντας όλους αυτούς τους οδηγούς μέσα στα αμάξια να είναι τρελαμένοι και εγώ να πηγαίνω στις δουλειές μου άνετα και πάντα στην ώρα μου. Καταλαβαίνω ότι η Αθήνα δεν είναι μια φιλική πόλη προς τους ποδηλάτες, αλλά προσπαθούμε όλοι εμείς οι ποδηλάτες να είμαστε φιλικοί, χρησιμοποιώντας τα ποδήλατά μας φιλικοί προς την πόλη μας. Οπότε συνιστώ σε όλους να αποκτήσουν ένα ποδήλατο και ένα ποδήλατο από αυτούς εδώ τους ανθρώπους.